Γεια σας παιδιά σε όλους. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για μια τεχνική η οποία έχει έρθει τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα. Πρόκειται για την τέχνη του punch needle που φτιάχνει έτσι αυτά τα ωραία fluffy, ultra cozy project και μαξιλαράκια και rugs. Και θέλω να μιλήσουμε λίγο για τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε σε αυτήν την τεχνική, καθώς και ποιο είναι το ιδανικό κόμπο για να ξεκινήσουμε να κάνουμε το πρώτο μας project. Πρόκειται συνήθως για μία ξύλινη ή και πλαστική βελόνα, η οποία δέχεται το νήμα μας από την πάνω πλευρά που έχει εδώ μία τρυπούλα, συνεχίζει το νήμα μας, κατεβαίνει, έρχεται εδώ σε αυτήν την ατσάλινη μύτη, βγαίνει από την τρυπούλα που έχουν αυτές οι ατσάλινες βελόνες και πρακτικά αυτό που μας επιτρέπει είναι να κάνουμε μία διάτρηση, να εισχωρούμε μέσα στο ύφασμα και να δημιουργούμε μικρές θηλιές, οι οποίες δίνουν ένα αποτέλεσμα σαν κι αυτό. Ή σαν κι αυτό, στο οποίο έχω χρησιμοποιήσει έτσι και ιδιαίτερα νήματα. Ή μπορείς να κάνεις και rugs σαν κι αυτό. Αυτό εδώ είναι ένα keyboard rug, την οποία βελόνα στην Ελλάδα θα την βρείτε ως μαγική βελόνα κεντήματος ή βελόνα διάτρησης. Κάθε εταιρεία σχεδόν έχει βγάλει μία δική της βελόνα punch needle. Όλες οι βελόνες punch needle δημιουργούν από πίσω το ίδιο εφέ. Το εφέ αυτό της λούπας σχηματίζουν μικρές θηλιές, οι οποίες μας δίνουν και το τελικό εφέ της τεχνικής. Για να ξεκινήσουμε ένα project χρειαζόμαστε τη βελόνα διάτρησης, χρειαζόμαστε το ύφασμα, θέλουμε μία βελονοπεράστρα, θέλουμε νήμα και τέλος θέλουμε ένα πολύ σταθερό τελάρι. Κάθε πάχος βελόνας δέχεται ένα συγκεκριμένο ύφασμα, ούτως ώστε να μπορέσουμε να πετύχουμε μία smooth διάτρηση και να μην καταστρέψουμε τον καρπό μας, το ύφασμά μας ή το project το οποίο έχουμε στο μυαλό μας να φτιάξουμε. Θα γυρίσω την κάμερα να σας δείξω ποιες βελόνες έχω μπροστά μου. Πάμε να δούμε. Να ξεκινήσουμε από την πρώτη πολύ αγαπημένη βελονίτσα της Lavor. Είναι μικρή. Το χερούλι της δεν είναι ξύλινο, είναι φτιαγμένο από ανακυκλωμένο πλαστικό. Οι βελόνες αυτές είναι πορτογαλικές και το σετάκι έρχεται σε αυτό εδώ το pocket μαζί με άλλες δύο βελονίτσες και με μία ειδική βελονοπεράστρα από την εταιρεία. Συντομεύοντας να σας πω ότι η βελόνα εξακολουθεί να είναι η αγαπημένη μου μεταξύ όλων όσων έχω δοκιμάσει. Γιατί έχει το πιο smooth ατσάλι και κάνει για εμένα την πιο τέλεια και εύκολη διάτρηση. Το μεγαλύτερο πάχος βελόνας στο σετ αυτό είναι στα 3 χιλιοστά. Εδώ θα δείτε έχει και τη ροδελίτσα, όπως έχουν οι περισσότερες βελόνες, ούτως ώστε να ρυθμίζουμε το μήκος της. Κλείνοντας για την Lavor, δέχεται νήμα περίπου πάχους σαν κι αυτό και οι μικρότερες βελόνες της μπορούν να πάρουν και κλωστή τύπου demi-set. Πάμε τώρα στο επόμενο σετ βελόνας, είναι το σετ της Nerds. Οι περισσότεροι θα την ξέρετε ήδη. Όπως θα δείτε το χερούλι είναι πολύ μεγαλύτερο από ό,τι της Lavor, είναι από ξύλο οξιά. Εδώ χαμηλά η βάση του είναι οριχάλκινη. Οι βελόνες και σε αυτό το σετ είναι 3, με μεγαλύτερη αυτήν των 5 χιλιοστών. Η ιδανική, γιατί εκτός από punch needle μπορείς να κεντήσεις και project τα οποία ανήκουν στην κατηγορία του tufting. Όπως θα δεις εδώ η βελόνα έχει μεγάλο μήκος, μπορούμε να πραγματοποιήσουμε μεγαλύτερου μήκους θηλιές, ούτως ώστε στη συνέχεια να τις τριμάρουμε είτε με μια ειδική μηχανή είτε με το ψαλιδάκι μας και να δημιουργήσουμε το εφέ του tufting. Τι σημαίνει εφέ punch needle και τι σημαίνει εφέ tufting. Το εφέ του punch needle είναι αυτό. Αυτή θεωρείται η καλή πλευρά. Αυτές εδώ οι μικρές θηλιές. Το tufting ανήκει σε μια άλλη κατηγορία, η οποία είναι αυτή. Εδώ θα δείτε ότι εγώ έχω σπάσει τις θηλιές, τις έχω κόψει και από πάνω
Τις έχω περάσει με ειδική μηχανή για rugs. Εννοείται ότι μπορείς να το κάνεις και με ψαλιδάκι μόνο, απλά θα είναι μια διαδικασία η οποία θα πάρει περισσότερο χρόνο. Επόμενη βελόνα είναι η βελόνα της Rico. Έχω επιλέξει να χρησιμοποιήσω αυτήν με τα 5 χιλιοστά για τσάνκι νήματα. Και αυτό που πρέπει να ξέρουμε για τη συγκεκριμένη βελόνα είναι ότι έχει και αυτή πολύ μεγάλο handle. Εδώ διαθέτει 1, 2, 3, 4 σχισμές, οι οποίες μας βοηθάνε να καθορίσουμε εδώ και να ρυθμίσουμε το μήκος της βελόνας, άρα και το μήκος της στυλιάς που θέλουμε να πετύχουμε, αναλόγως με το αποτέλεσμα. Και εδώ θα δείτε ότι και αυτή η βελόνα μας χαρίζει ένα μεγάλο μήκος, οπότε μπορεί να χρησιμοποιηθεί και αυτή για tufting αλλά και για punch needle. Μία ακόμη βελόνα που θέλω να σας δείξω είναι αυτή εδώ, οι καινούργιες μας βελονίτσες. Θα τις βρείτε και στο e-shop, είναι custom, τις έχουμε δημιουργήσει ούτως ώστε να μπορείτε να κεντήσετε και project tufting και project punch needle. Θα δείτε ότι το μήκος της μύτης είναι πάρα πολύ μεγάλο, το χερούλι είναι εργονομικό, ξύλινο και το ατσάλι είναι πάρα πολύ λίο και smooth και θα τη βρείτε και σε μια πολύ οικονομική τιμή. Αυτού του είδους τη βελόνα σας την άφησα για το τέλος. Είναι μια ιδιαίτερη βελόνα η οποία διαθέτει ένα πάρα πολύ όμορφο ξύλινο χερούλι και θα δείτε ότι κατά μήκος του handle έχει μια σχισμή. Αυτή λοιπόν, παιδιά, η σχισμή βοηθάει στο νήμα να περάσει από μέσα χωρίς τη βοήθεια βελονοπεράστρας. Επίσης αυτές εδώ οι βελόνες διαθέτουν μία πιο τετράγωνη μυτούλα σε σχέση με όλες τις άλλες. Ανήκουν στην κατηγορία των Oxford Punch Needles και αυτή τη στιγμή είναι οι πιο ακριβές βελόνες που κυκλοφορούν και περίπου το κόστος τους ανέρχεται στα 50 ευρώ συν τα μεταφορικά. Όλες οι υπόλοιπες βελόνες ανήκουν σε μια πιο mid-range κατηγορία οικονομική, δηλαδή εδώ η Rico ή η Lavor κυμαίνονται περίπου από τα 11 μέχρι και τα 17-18 ευρώ. Πάμε τώρα να δούμε πώς θα περάσουμε το νήμα μας στη βελόνα. Λοιπόν, ξεκινάμε με τη βοήθεια μιας βελονοπεράστρας. Αυτή εδώ είναι μια βελονοπεράστρα η οποία είναι από σύρμα και είναι αρκετά ανθεκτική. Περνάμε τη βελονοπεράστρα πρώτα από αυτήν εδώ τη μυτούλα που βλέπουμε στη βελόνα μας. Η μυτούλα αυτή υπάρχει σε όλες τις βελόνες punch needle εκτός από τις Oxford. Ανεβάζουμε την βελονοπεράστρα μέσα από την βελόνα μέχρι να βγει από την πίσω πλευρά. Τοποθετούμε το νήμα μας μέσα στη βελονοπεράστρα και τραβάμε προς τα κάτω, ώσπου να βγει από αυτήν εδώ την τρυπούλα. Δύο υφάσματα τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε άφοβα εάν είμαστε αρχάριοι στο punch needle κέντημα είναι αυτό εδώ που είναι το ύφασμα Αττική και ένα πιο αραιό ύφασμα που είναι γνωστό ως ψάθα. Τώρα, ποια είναι η διαφορά αυτών των δύο υφασμάτων? Η διαφορά τους έγκυται στην ύφανση. Εδώ πίσω έχουμε ένα ύφασμα το οποίο είναι λιγότερο διαμπερές, είναι δηλαδή πυκνής ύφανσης και αυτό εδώ το ύφασμα είναι αραιής ύφανσης. Ποια βελόνα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε με ποιο ύφασμα? Ο χρυσός κανόνας είναι αυτός. Όταν έχω μικρή βελόνα σημαίνει από 1 έως 3-3,5, ιδανικά 3. Όταν έχω λοιπόν μια βελόνα σαν την τριπλέτα της Lavor, χρησιμοποιώ ένα ύφασμα το οποίο θα μου είναι λίγο πιο πυκνό. Κάνει το τέλειο κόμπο για τη Lavor και σε καμία περίπτωση δεν θα σε δυσκολέψει και δεν θα έχεις κανένα πρόβλημα σαν στο εγγυώμαι. Εδώ εγώ επέλεξα να χρησιμοποιήσω ένα τελάρο εσοχής, έχει αυτήν εδώ την εσοχή οπότε ασφαλίζει το ύφασμα και το κάνει ιδανικό για χρήση σε punch needle, οπότε πάμε να περάσουμε το ύφασμά μας. Εγώ βλέπετε ότι περιμετρικά το έχω πιάσει με ταινία, ούτως ώστε να μην ξεφτίζει γιατί δεν θέλω να χάνω πολύτιμο ύφασμα.
Λοιπόν, αφού το τοποθετήσω εδώ, αυτό που θα κάνω είναι να σφίξω πάρα πολύ καλά και να τεντώσω το ύφασμά μου. Πέρασα το νήμα στη βελόνα, ρύθμισα το μήκος που θέλω να έχει η θηλιά μου και ξεκινάω στην πάνω πλευρά να κεντάω. Τι κάνω λοιπόν? Ξεκινάω πάντα με το άνοιγμα να βλέπει εκεί που θέλω να πάω. Αυτός ο κανόνας ισχύει για όσους παιδιά είστε αρχάριοι. Υπάρχουν τεχνικές που μπορούμε να κεντήσουμε και ανάποδα. Όμως, τώρα που είμαστε αρχάριοι, ξεκινάμε πάντα με το άνοιγμα να βλέπει εκεί που θέλουμε να πάμε. Κάνουμε μία διάτρηση και επειδή εδώ έχουμε την ουρίτσα, τι κάνουμε? Γυρνάμε από κάτω και την τραβάμε. Ξεκινάμε. Θέλω να παρατηρήσετε πόσο εύκολη είναι η διάτρηση. Δεν βάζω, παιδιά, καθόλου δύναμη, τίποτα. Καθόλου. Η βελόνα, η λάβορ, μαζί με το ύφασμα, αυτό εδώ το δικό μας, κάνει το τέλειο κόμπο. Δεν θα ζοριστείτε, δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Φροντίζουμε σε όλη τη διάρκεια του κεντήματος να έχουμε το νήμα μας ελεύθερο, να μην πιαστεί δηλαδή κάπου, να μην έχει κομπάκια, γιατί αυτό θα ενοχλήσει την διαδικασία. Και πάμε τώρα να κατέβουμε. Πώς κατεβαίνουμε? Πάλι με τον ίδιο τρόπο. Θα πειραματιστείτε στην αρχή, δεν χρειάζεται εδώ όλες οι θηλιές να είναι ίδιες, απλά πειραματιζόμαστε με την βελόνα μας. Πάμε να σας πω ένα πάρα πολύ χρήσιμο tip. Λοιπόν, όταν βυθίζουμε την βελόνα μας μέσα στο ύφασμα και θέλουμε να αλλάζουμε κατευθύνσεις, πολλές φορές ξεχνάμε και δεν θυμόμαστε πού είναι το άνοιγμα. Δηλαδή, εγώ αν θέλω να βγω εδώ, δεν ξέρω ακριβώς από κάτω αυτό το ανοιγματάκι της βελόνας που είναι για να πάρω τη σωστή κατεύθυνση. Αυτό λοιπόν που κάνουμε είναι το εξής. Για να μας βοηθήσει να ξέρουμε πάντα πού βρίσκεται αυτό το άνοιγμα κάτω από το ύφασμα. Εδώ έχουμε τη ροδελίτσα. Φροντίζω το άνοιγμα να είναι στην ίδια ευθεία με τη ροδέλα μου. Οπότε, όταν εγώ θα έρχομαι εδώ και θα κεντάω και θα πρέπει να αλλάζω κατευθύνσεις, θα θυμάμαι πού είναι αυτό το άνοιγμα και δεν θα χρειάζεται να κάνω λάθη. Θα ξέρω ότι είναι πάντα στην ίδια ευθεία με τη ροδέλα μου. Επίσης, σε περίπτωση που ξυλώσουμε γιατί δεν μας άρεσε το σχέδιο ή κάναμε κάτι λάθος, αυτές εδώ οι τρυπούλες μπορούν εύκολα με την βελόνα μας να επουλωθούν κάπως. Ελπίζω να σας βοήθησε το βίντεο. Εάν σας άρεσε, κάντε like και subscribe και περιμένω τα σχόλιά σας για να μου πείτε τι είναι αυτό που σας δυσκολεύει στο punch needle. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας!